Κάτι έχω πίτσα στα σιδεράκια μου. Γεια. Γεια σας παιδιά. Σήμερα Αριάδη Μπρόντας εδώ, Νίκος, Νέστορας, Τέλης Γιολολός. Λοιπόν, πες τι θα κάνουμε. Αυτή τη φορά θα κάνουμε food fight σε μια πιτσαρία, το My Pizza Shop, στη Μητή. Και θα διαγωνιστούμε από τον Νέστορα. Ο Νίκος δεν είναι σε αυτό το food fight. Είχαμε ένα ατύχημα με μια πίτσα, οπότε δεν θα ξανασυμμετέχω σε πίτσα. Ωραία. Και μάλλον λόγια δεν τρώει πίτσα. Και ας ετοιμαστεί ο Νέστορας να ταπεινωθεί. Τριάντα δευτερόλεπτα για προετοιμασία. Δώσε. Δώσε. Κάτσε κάνω προετοιμασία τώρα. Νέστορας. Κλέβει στρατηγική. Νέστορας. Όχι. Όχι, δεν μ' αρέσει. Είστε εχθροί τώρα, ρε. Τρέχουνε τα 30 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, Νέστορας ο Τρανός Μεγάλος, πρόεδρος, δεν ξέρω τι κανάλι να πω. Λοιπόν, θα κάνω σας στόχο, τέλειωσαν με 30. Όχι. Όχι, φίλε. Και αρχίζει ο χρόνος, Πέτρο. 1, 2, πάμε. Και κάνουν τρεις και εκεί κάτω από τη θάλασσα. Τι κάνει, ξάπεστε. Νομίζω ότι ο Ηρακλής θα κερδίσει.
Αστέλνει ένα φίλο. 20, 19, δεν μπορεί να κερδίσει. 16, 15, Λες τώρα σε κλέβει. 9, 5, 2, 1, τέλος. Ένας, 10. Αλλά δεν μην κάνει. Πάρτε κινητό, πάρτε κινητό. Έχεις περισσότερο. Λοιπόν, να αυτό. Μπράβο. Δεν χρειάζεται. Θέλω να το ψήσω στο στόμα σου. Δεν χρειάζεται. Το στόμα σου πήγε μόνο μέσα. Ποιος πήγε τουαλέτα, εσύ? Είναι γεμάτο. Δεν ξέρω. Δεν πραγματικά. Λοιπόν, τέλος πάντων, νίκησα και όλα φέρνουν μια χαρά. Τέλεια. Είμαι πολύ χαρούμενος. Ναι, για πες. Νίκησα. Ευχαριστείς τη μητέρα σου, ναι. Τη μητέρα μου, τον πατέρα μου, τον παππού μου, τη γιαγιά μου για τις βάσεις που μου έδωσαν και τις ηθικές αξίες και όλους τους Ωραία, ανθρώπους και εγώ που λέω το υπάρχουν πρόγραμμα. στη γη. Τι κάθε μέρα βίντεο. Παρασκευή, δίνουμε δώρα σε όλους. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το μαγαζί που μας εξυπηρέτησε και μας άφησε να κάνουμε το βίντεο, το My Pizza Shop. Και κάνω το πρώτο. Είμαι καιρός και αυτό. Λοιπόν, κάνε Τετάρτη βίντεο στις κάποια ώρα. Χρής. Τίποτα. Ελληνικά, ούτε. 3 η Για πες ώρα. μου την αλέω, 3 η ώρα, ναι. 3 η ώρα δεν κάνουμε βίντεο κάθε Τετάρτη. Μπράβο μου. Σχέτως αυτή την Τετάρτη, τι Λοιπόν, κάνουμε. παίζει να ανέβει κανένα βίντεο έτσι στο YouTube, πατήσουμε το βίντεο, πατήστε subscribe και notifications on. Κάντε like στο βίντεο αν σας άρεσε, share βοηθάει. Subscribe. Ναι, και ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. I wanna be like you.